Ονομάζομαι Δήμητρα Πάτκου, είμαι νηπιαγωγός και θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να σας πω δύο λόγια για την εμπειρία μου σχετικά με το Jungleboard στο σχολείο. Το Jungleboard λοιπόν στα πλαίσια μιας τάξης νηπιαγωγείου μπορεί να αποτελέσει ένα μέσο εξάσκησης τόσο της αδρής όσο και της λεπτής κινητικότητας των παιδιών. Ακριβώς όμως επειδή είναι ένα εργαλείο που δεν στοχεύει στην ανάπτυξη κάποιου νικητή, αλλά στην αλληλεπίδραση των συμμετεχόντων, παρατηρήθηκε ότι όσο πιο συστηματικά και εντατικά χρησιμοποιούσαμε το Jungleboard στις δραστηριότητές μας, τα παιδιά με τον καιρό κατάφεραν να αποκτήσουν μεγαλύτερη υπομονή και μεγαλύτερη ικανότητα για συνεργασία τόσο σε διαδικό επίπεδο όσο και στο πλαίσιο της ομάδας στη συνέχεια. Ακόμη και στις περιπτώσεις παιδιών τα οποία είχαν μια μικρή ή και μεγαλύτερη δυσκολία στη συγκέντρωση, παρατηρήθηκε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Όχι μόνο κατάφερναν να παραμείνουν συγκεντρωμένα για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα κατά τη διάρκεια της δραστηριότητας, αλλά κατάφερναν με τον καιρό να βγάλουν εις πέρας όλο και πιο σύνθετα μοτίβα. Κάτι που έκανε την αυτοπεποίθησή τους να αυξηθεί, να αυξάνεται όλο και περισσότερο. Και αυτό επηρέασε όχι μόνο την συναισθηματική τους νοημοσύνη, τις κοινωνικές τους δεξιότητες, αλλά και την ακαδημαϊκή τους απόδοση όλων των παιδιών. Σαν παιδαγωγός λοιπόν και σαν μαμά, προτείνω να είμαστε ανοιχτοί σε νέες μεθόδους και πρακτικές.